Εδώ είμαστε, η ώρα είναι 11 και στη τηλεφωνική μας γραμμή είναι η Ντέμι. Ντέμι, καλημέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά. Πώς είσαι, πού σε πετυχαίνουμε τέτοια ώρα? Με πετυχαίνετε στο σπίτι ακόμα. Ναι. Και όπου να είναι θα βγω έξω να κάνω τις δουλειές μου. Ναι. Κατά τα άλλα δεν είχα ξενύχτη χθες, ξεκουράστηκα. Α, ωραία, οπότε ήσουν σπίτι και κοιμήθηκες νωρίς. Ναι, ναι. Αυτές τις μέρες τις γιορτινές, στο Πάσχα πήγες πουθενά, τι έκανες, ήταν οικογενειακά? Το Πάσχα είχα κανονίσει έτσι το πρόγραμμά μου ώστε να μην έχω και εμφανίσεις. Γιατί το τελευταίο καιρό όλο έλειπα από το σπίτι για εμφανίσεις εκτός Αθήνας κλπ. Και είχα κουραστεί αρκετά, οπότε κάθισα Αθήνα και πέρασα οικογενειακά. Μια χαρά. Και τώρα ετοιμάζεις εμφανίσεις, τι έχεις στο σκάρι? Τώρα έχω κάποιες ακόμα εκτός Αθήνας. Προσπαθώ να σκεφτώ τώρα γιατί ξεχνάω και το πρόγραμμά μου. Σ' αρέσει όπου πας ταξίδια που βλέπεις άλλες πόλεις, πώς βλέπεις τον κόσμο, σ' αρέσει όλο αυτό? Είναι πολύ ωραίο, κυρίως δεν προλαβαίνουμε να δούμε πολλά πράγματα από τις πόλεις. Εξαρτάται, δηλαδή κάποιες φορές μένουμε και κάποιες ώρες παραπάνω, προλαβαίνουμε να πιούμε και ένα καφέ, ναι. Αλλά... Είναι πιεσμένο το πρόγραμμα, θες να μου πεις? Είναι πιο πιεσμένο το πρόγραμμα. Ναι. Αλλά γενικότερα τα live είναι φοβερά και αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Πριν ασχοληθείς με το τραγούδι, ταξιδάκια έκανες ή τώρα βρέθηκε η ευκαιρία? Έκανα ταξίδια, έκανα λιγότερο στην Ελλάδα όμως, έκανα περισσότερο στο εξωτερικό. Ναι. Στους γονείς μου και λιγότερο Ελλάδα, τώρα κατάφερα να δω και την Ελλάδα λίγο. Οι γονείς σου είναι απ' έξω, μένουν έξω δηλαδή? Οι γονείς μου είναι από Αθήνα, καταγωγή έχουμε από Μάνη. Ναι. Και η μαμά μου έχει μεγαλώσει στην Αμερική. Α, ωραία. Και εσύ πρόλαβες να μεγαλώσει εκεί, δηλαδή τα χρόνια τα σχολικά τα πέρα? Όχι. Εγώ εδώ Αθήνα. Δηλαδή έφυγες πολύ μικρή από εκεί? Όχι, γεννήθηκα. Α, γεννήθηκες εδώ. Δεν έχεις πάει καθόλου στην Αμερική? Έχω πάει, ναι. Και είναι, φαντάζομαι, εντελώς διαφορετικά από την Ελλάδα, το φαντάζομαι, αλλά. Ναι, βέβαια έχω πάει και αρκετά χρόνια πριν, οπότε σίγουρα και από τότε που πήγα διαφέρουν τα πράγματα τώρα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ήμουν μικρή, οπότε δεν πρόλαβα να τη ζήσω όπως πρέπει. Τώρα σου εύχομαι που έχεις γίνει ήδη γνωστικές και τραγούδια για επιτυχίες, θα πας και θα κάνεις μια τεράστια συναυλία να γίνει χαμός. Πλέον για συναυλία ελπίζω και εγώ να πάω. Να πούμε λοιπόν ότι είσαι μια πολύ φρέσκια τραγουδίστρια, έτσι μόλις 20 ετών, έτσι πόσο είσαι? 20 ετών, μικρούλα, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Πώς αισθάνεσαι με όλο αυτό? Χαρούμενη πλέον, δηλαδή τώρα που το συνειδητοποιώ. Ναι. Μου ήρθε λίγο ξαφνικό. Τι είναι ήρθε ξαφνικό? Όταν ήρθε δηλαδή το προηγούμενο καλοκαίρι που ξεκίνησαν όλα, δεν συνειδητοποιούσα ότι πλέον μου γίνεται επάγγελμα το τραγούδι. Το έκανες για χόμπι? Το έκανα για χόμπι, δηλαδή έτσι ξεκίνησε για μένα. Χρόνια τώρα δηλαδή είναι χόμπι το τραγούδι. Και κάποια στιγμή ήρθε πολύ απότομα ότι γίνεται επάγγελμα. Εν πάση περιπτώσει πλέον το έχω συνειδητοποιήσει και το απολαμβανώ όσο δεν πάει. Βέβαια φέρω και το βάρος και την πίεση, δηλαδή υπάρχουν και όλα αυτά. Το τραγούδι και η μουσική δεν είναι ένα ονειρικό επάγγελμα όπως το βλέπουν πολλοί. Όσοι να παίξουν, σου λέει είναι ωραίο, βγαίνει, τραγουδάει, έχει και άλλα πράγματα από πίσω. Έχει πολλές δυσκολίες, ναι. Εσύ έχεις αντιμετωπίσει μέχρι τώρα δυσκολίες σε αυτό το λίγο διάστημα? Από την άποψη του άγχους και της πίεσης, γιατί γενικά είμαι άνθρωπος που τα παίρνω στα σοβαρά, τα πράγματα που με ενδιαφέρουν. Καλό είναι αυτό. Ναι, είναι και ένα άνθρωπο συνειδητοποιημένο. Μέχρι ένα σημείο, γιατί γενικά αγχώνομαι κάποιες φορές υπερβολικά πολύ και δεν μιλάω για το άγχος του να βγει στη σκηνή, γιατί αυτό το έχω ξεπεράσει και δεν υπάρχει. Ωραίο αυτό. Μιλάω για το άγχος του επόμενου τραγουδιού, το άγχος της φωνής, το άγχος έχει πολλά, έχει πίεση. Αλλά εντάξει, όταν αγαπάς κάτι. Το πετυχαίνεις αυτό, θα σου έλεγα μόλις. Ποιος ήταν αυτός που σου είπε, Ντέμι, θέλουμε να ασχοληθείς με το τραγούδι, να σου γράψουμε κάποια τραγούδια? Ποιος ήταν αυτός που σε προσέγγισε? Και Panic Records βασικά, που είναι η εταιρεία μας. Ναι. Και το προηγούμενο καλοκαίρι, γύρω στον Ιούνιο, νομίζω τότε ξεκίνησε η συνεργασία μας, παράλληλα με την κυκλοφορία της ζωγραφιάς. Ναι. Πριν από αυτό βέβαια είχα κάνει εγώ με τον Ότζι, που έχει γράψει το μόνο μπροστά, την παλιά εκδοχή του. Οπότε υπήρχε στο YouTube αυτό το τραγούδι, υπήρχε το βίντεο κλιπ το παλιό. Οπότε η Panic Records από εκεί με είδε ουσιαστικά. Ήρθε και η γνωριμία με τον μηδενιστή, μου λέει έχω 2 κομμάτια, τα δοκιμάσαμε και συνειδητοποίησαμε ότι η ζωγραφιά είναι αυτή που μας ταιριάζει και στους δύο. Ναι. Και ήρθε η κυκλοφορία μια ζωγραφιά. Όταν ξεκίνησε και σου δίναν τα τραγούδια, είπες εντάξει, παιδιά, θα πούμε 2 τραγούδια και εντάξει, ή σκεφτόσουν ότι θα κάνεις συναυλίες, θα με μάθει ο κόσμος, θα βγάλω κάποιο δίσκο, το σκεφτόσουν μετά πιο επαγγελματικά? Η αλήθεια είναι ότι σίγουρα ήταν επαγγελματικό εφόσον ξεκίνησα τη συνεργασία με μια εταιρεία δισκογραφική.
Πέρασα ένα συμβόλαιο, ξέραμε ότι είναι επαγγελματικό, δηλαδή το ήξερα κι εγώ αυτό. Απλώς το είχαμε στο μυαλό μας ότι επειδή είμαι και αστυνομική, Ναι. θα το πάμε λίγο πιο σιγά, δηλαδή λιγότερα live, έτσι, κάπως να το πάμε σταδιακά. Τελικά ήρθε πιο απότομα από ό,τι περιμέναμε. Αλλά σου άρεσε όμως. Γιατί πήγε καλά, οπότε φυσικά και δεν έχει κανένας από όλους μας παράπονο. Αν δεν πήγαινε τόσο καλά, θα προσπαθούσα, θα πεις όχι, εγώ θα προσπαθήσω και θα το κάνω τέλεια. Είσαι άνθρωπος δηλαδή που θα το συνέχιζες, θα έλεγες εντάξει, θα κάνω κάτι άλλο. Εξαρτάται, δηλαδή αν έβλεπα ότι αν δεν υπήρχε ανταπόκριση του κόσμου, ας πούμε, πιστεύω ότι θα καταλάβαινα ότι κάτι δεν πάει, ας πούμε. Ότι δεν το έχω, λέω εγώ. Τι πιστεύεις ότι αγαπάει ο κόσμος εσένα όταν σε βλέπει, τι σου λέει, δηλαδή όταν έρθει να σε βρει, σου λέει Ντέμι, μου αρέσει, τι τους αρέσει? Μου λένε συχνά μείνε όπως είσαι. Ναι. Μου λένε επιτέλους, ας πούμε, μια τραγουδίστρια διαφορετική. Ότι με λίγα λόγια είμαι απλή, ξέρεις, δεν έχω αντιμετωπίσει ποτέ κανέναν στα live με περίεργο τρόπο. Και γενικότερα είναι κάτι, αυτό που έχει βγει προς τα έξω είναι κάτι που δεν το προσπαθήσαμε. Βγήκε αυθόρμητα, είσαι έτσι σαν χαρακτήρας. Εγώ σε βλέπω πολύ ευχάριστη όσες φορές έχω δει και στα βίντεο κλιπ και σε κάποιες εμφανίσεις τηλεοπτικές. Είσαι πολύ ευχάριστη. Ναι, εντάξει, φυσικά είναι και ότι κάνω κάτι που αγαπώ, οπότε όταν τραγουδάω δεν μπορώ να βγάλω το χαμόγελο από το στόμα μου, ας πούμε. Αυτό είσαι και στη ζωή σου την καθημερινή, έτσι? Συνέχεια χαμογελαστή, ευδιάθετη? Είμαι, ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι στο βγάζει μόνο τα τραγουδάς, είσαι και στη ζωή σου και με τους φίλους και με τις παρέες σου. Ναι. Το χαμόγελο μας τα αυτιά. Και το χαμόγελο είναι νομίζω ότι είναι κάτι από τα χαρακτηριστικά όπως και τα μάτια σου, έτσι? Ναι. Έχεις και μία αδερφή η οποία γράφει στίχους. Ναι. Σου έχει γράψει ποιο τραγούδι? Η Ειρήνη Παπαδέα έχει γράψει το μόνο μπροστά. Ναι. Γράφει στίχους βέβαια γενικότερα εδώ και χρόνια. Είναι δικηγόρος. Και αυτή δικηγόρος. Αλλά γενικά το καλλιτεχνικό το έχουμε. Και ζωγραφίζει, γράφει στίχους εδώ και χρόνια. Οπότε πλέον αφού ασχολούμαι εγώ, λέω γέλα εδώ. Δεν ήρθε η ίδια να σε βρει, πίεση και τη βρήκες? Είπες θέλω να μου γράψει τραγούδι? Όχι, μαζί. Της λέω θέλω το μόνο μπροστά. Θα κάτσουμε να το κάνουμε μαζί. Και καθίσαμε στα κατσάτα και το βάλαμε. Έχετε στα σκαριά και άλλα πράγματα, δηλαδή θα σου γράψει? Έχουμε, ναι. Υπάρχει μάλιστα ένα τραγούδι με στίχους πάλι της αδερφής μου και μουσικής Άλεξ Λίον, το οποίο το δουλεύουμε. Το έχω κάνει ένα πρώτο demo και αυτή τη στιγμή το διορθώνουμε. Ίσως είναι το επόμενο single, αλλά επειδή έχουμε αρκετά ως πιθανά, ακόμα δεν έχουμε αποφασίσει ποιο θα είναι. Θα φαντάζομαι θα βάλεις λίγο της αδερφής στο τραγούδι. Είναι έτσι χορευτικό όπως έχουμε συνηθίσει και τα υπόλοιπα? Είναι κάπως περίεργο, δηλαδή το συγκεκριμένο για το οποίο μίλησα τώρα είναι κάπως R&B, αλλά έχει και κάποιους περίεργους ήχους μέσα. Εσύ τι μουσική συνήθως ακούς, δηλαδή όταν είσαι σπίτι, όταν είσαι σε βόλτα, τι μουσική σ' αρέσει να ακούς? Εγώ ακούω τα πάντα, σχεδόν τα πάντα, να μιλάω τα πάντα. Ναι. Έχω ακούσει πολύ ό,τι έχει να κάνει με μαύρη μουσική. Από όλη την εξέλιξή της, δηλαδή από jazz μέχρι rock and roll, R&B, hip hop, το οποίο φαίνεται νομίζω ότι... Ναι. Ελληνικά τραγούδια ακούς? Ελληνικά λιγότερο. Έχω ακούσει πολύ έντεχνο, αλλά αυτό είναι περισσότερο με τις εποχές μου. Δηλαδή παθαίνω κάτι ένα μήνα και ακούω μόνο έντεχνο. Σε μπουζούκια ας πούμε πας ή όχι? Σε μπουζούκια δεν πάω. Όχι, δεν σ' άρεσε αυτό το είδος. Είσαι πιο πολύ του έντεχνου, του ξένου, του pop, του rock, άλλου είδους τελείως. Ναι. Λοιπόν, ξεκίνησες να μαθαίνεις πιάνο στα 5 σου χρόνια. Ξεκίνησα, ναι. Καλά, πώς είναι δυνατόν ένα παιδάκι 5 χρόνων, μπορούσες δηλαδή, ή πήγαινες μόνο εκεί και... Ήρθε δασκάλα σπίτι για την ακρίβεια και μου μάθανε τα βασικά, δηλαδή τις νότες, τα πολύ απλά. Φαντάζομαι οι γονείς ή εσύ το ζήτησες? Φαντάζομαι οι γονείς θα το έκαναν. Οι γονείς, ναι. Είχαμε πιάνο σπίτι γιατί έκανε και αδερφή μου παλιότερα. Ναι. Οπότε είχαμε ένα κίνητρο και με πήγαν από το χεράκι και μου είπαν να κάνεις πιάνο. Εσύ έκατσες να μάθεις, είπες όχι δεν μπορώ, δεν θέλω ή... Όχι. Έκατσες. Ήμουν εύκολο παιδί, πρόθυμο. Είσαι και ακόμα και σήμερα εύκολο σαν χαρακτήρα, σαν άνθρωπος? Και σε γενικές γραμμές, ναι, έχω κι εγώ... όπως όλοι μας, φαντάζομαι τις Ναι, εννοείται, εντάξει. Ασχολείσαι και με την νομική μου είπες? Ναι. Αυτό είναι λόγω του μπαμπά? Ο μπαμπάς είναι δικηγόρος, ναι. Αλλά γενικότερα δεν ξέρω, δεν μου έγινε ποτέ πλήση εγκεφάλου, ας πούμε. Το ήθελα κι αυτό από μικρή. Και η μαμά σου κάνει εντελώς διαφορετικό, έτσι? Η μαμά σου είναι καθηγήτρια αγγλικών, καλά τα ξέρω. Ναι. Αγγλικά ξέρεις καλά?
Ξέρω, ναι. Φαντάζομαι, με μαμά καθηγήτρια να μην ξέρεις αγγλικά θα ήταν λίγο πρόβλημα. Έχω μεγαλώσει, ναι, έχω μεγαλώσει με αυτή τη γλώσσα, δηλαδή πλέον. Και τώρα που ασχολείσαι με. Καταρχήν σε ποιο έτος είσαι τώρα στο. Είμαι στο τρίτο. Είναι πόσα συνολικά? 4. Θα το τελειώσουμε. Θα το τελειώσουμε τώρα. Αν θα το τελειώσουμε στα 4 ή στα 5, δεν ξέρω. Τα προλαβαίνεις, σχολή, τραγούδι? Ναι. Έχεις δυσκολευτεί κάποιος και πες, όχι, δεν μπορώ άλλο. Έχω κουραστεί. Σίγουρα έχω περάσει τέτοιες μέρες. Όπου. Και πώς τα καταφέρνεις όμως, δεν έχει κυβερθεί. Γενικότερα το καλό της νομικής είναι ότι δεν έχει υποχρεωτικά μαθήματα. Που σημαίνει ότι δεν κρατάνε απουσίες, άρα μπορείς να μην παρακολουθείς. Έτσι, τις καθημερινές το τελευταίο καιρό δεν παρακολουθώ. Ναι. Απλά όταν έρχεται η εποχή της εξεταστικής, απέχω όσο μπορώ, λέω για λίγο καιρό έλα τόσο τα live και διαβάζω. Φαντάζομαι έχει γίνει και με την εταιρεία συμφωνία τέτοια από ό,τι μας είπες, έτσι? Ναι, συνεννόμαστε πολύ καλά με την εταιρεία μας. Αυτό είναι καλό, γιατί άμα εργάζεσαι με ανθρώπους που περνάς καλά και σε καταλαβαίνουν, βγαίνει και πιο καλά και προς τα έξω αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Εσύ τώρα. Το νιώθω πάρα πολύ τυχερή για αυτή τη συγκεκριμένη εταιρεία. Περνάς καλά. Ναι. Θα μείνεις εκεί δηλαδή προς το παρόν. Έτσι λέω. Γιατί κοίταξε, άμα περνάς κάπου καλά δεν φεύγεις και εύκολα. Εδώ σκεφτόμαστε όλοι τη Panic, μάλιστα κάποιοι το έχουν κάνει ήδη, να κάνουμε το σήμα της. Α, ωραία, οπότε θα έχετε κανονικότητα έτσι και θα σας γνωρίζουμε. Είστε από την Panic. Δεν θα ρωτάς, θα έχεις ειδικά τώρα που είναι καλοκαίρι, θα βγεις στην παραλία από που είσαι, το γράφει το χέρι μου κανονικά, έτσι. Και τώρα που θα τελειώσει τη δικηγορία, τι θα κάνεις με το τραγούδι? Δηλαδή θα ασχοληθείς δικηγόρος, σ' αρέσει περισσότερο το τραγούδι, τι σε τραβάει περισσότερο? Κοίτα, γενικότερα ο χρόνος θα δείξει. Δηλαδή δεν μπορώ να πω από τώρα τι θα κάνω, γιατί δεν ξέρω και πώς θα έρθουν τα πράγματα. Το σίγουρο είναι ότι εγώ αυτή τη στιγμή που μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία, επειδή το τραγούδι είναι όνειρο ζωής για μένα. Τραγούδαγες μικρή στον καθρέφτη? Τραγούδαγα σταμάτητα μικρή. Και μεγάλη δηλαδή. Απλώς πλέον το έχω λίγο ελαττώσει, γιατί επειδή είναι και επάγγελμα, προσέχω και λίγο τη φωνή μου, δεν σταματάω, δεν τραγουδάω σταμάτητα. Ναι, τώρα είναι αλλιώς. Πιο μικρή από το πρωί στο βράδυ όμως, πραγματικά. Και με τη δικηγορία τώρα θα τελειώσει, δεν ξέρεις ακόμα. Θέλω οπωσδήποτε να τελειώσω τη σχολή μου. Ναι. Καταρχάς γιατί απολαμβάνω και το να διαβάζω τα νομικά, δηλαδή μου αρέσει. Κατά δεύτερον γιατί είναι η σχολή μου, δηλαδή ένα πτυχίο πρέπει να το πάρεις. Χρειάζεται, ναι. Απλά έλεγα δηλαδή τώρα που σε ρωτάω, πώς το έχεις στο μυαλό σου μέσα, επειδή θες ένα χρόνο ακόμα να τελειώσει τη σχολή, ναι. Ασχολείσαι και με το τραγούδι. Ελπίζω πως θα είναι καλά τα πράγματα και θα συνεχίζω με την Panic Records. Να κάνεις πολλούς δίσκους, τραγούδια κτλ. Έχετε στα σκαριά δουλειά ολοκληρωμένη, θα ακούμε τραγούδια ένα-ένα, πώς το σκέφτεστε να το κάνετε? Τώρα υπογράφουμε το επόμενο single και αμέσως ξεκινάμε να δουλεύουμε το δίσκο. Δηλαδή πιστεύω μετά το καλοκαίρι. Μετά το καλοκαίρι. Ναι. Εμφανίσεις καθόλου καλοκαίρι έχετε στο πρόγραμμα? Υπάρχει κάτι το οποίο πλέον εντάξει έχει κλείσει, είναι επίσημο, οπότε μπορώ να το πω. Ναι, για πες μας. Ξεκινάμε σε 2 με 3 εβδομάδες με το Σάκη το Ρουβά και τους Μαμασίτας on Fire εδώ στο Θάλασσα, στην Αθήνα. Α, ωραία, μια χαρά. Πώς σου φαίνεται? Καλά, με το Σάκη φαντάζομαι όλα τα κορίτσια, εσύ πώς σου φάνηκε όταν το άκουσες? Δεν ήμουν ποτέ ρουβίτσα από την έννοια να ουρλιάζω. Ωραία. Γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσα να τραγουδήσεις. Αλλά τον Σάκη το Ρουβά τον θαυμάζω πάρα πολύ. Και εννοείται πως μεγάλωσα και εγώ με τα τραγούδια του. Απλά δεν είσαι αυτό που λέμε η φανατιά που θα πάει στα μαγαζιά, θα ουρλιάζει και θα κάνει. Ναι, γιατί δεν πηγαίνω κιόλας. Δεν πήγαινα σε μαγαζιά. Αλλά είμαι και 20 χρονών, πότε να προλάβω να πάω. Ναι, είσαι και μικρή μωρέ, έχεις χρόνια μπροστά σου να κάνεις πολλά πράγματα. Ακριβώς. Γενικότερα σε μπουζούκια δεν θα πήγαινα να τραγουδήσω. Δηλαδή υπήρχαν και άλλες προτάσεις, αλλά η συνεργασία αυτή είναι κάτι διαφορετικό. Φαντάζομαι το Σάκη έχετε και περίπου θα μπορείτε να κάνετε και κάποια ντουέτα μαζί. Δίνω τώρα εγώ ιδέες, δεν ξέρω. Ακόμα είμαστε πολύ στην αρχή, ούτε πρόβες δεν έχουν ξεκινήσει. Και πότε ξεκινάει αυτό το πρόγραμμα, τις 4 εβδομάδες μου είπες? Στις 11 Μαΐου, ναι. Στις 11 Μαΐου, ναι. Και πώς και δεν έχει ξεκινήσει ακόμα πρόβες? Ο Σάκης Ρουβάς είναι ακόμα στη Θεσσαλονίκη. Α, δεν έχει τελειώσει. Οπότε εγώ μέσα στην εβδομάδα ξεκινάω πρόβες και προλαβαίνουμε νομίζω. Οπότε θα βγάλετε το καλοκαίρι εκεί όλο? Ή θα είναι για λίγες εμφανίσεις? Πόσο θα είναι, αλλά δεν θα είναι για όλο το καλοκαίρι. 6 εβδομάδες, κάτι τέτοιο. Ωραία. Εσύ εύχομαι να το ευχαριστηθείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού σου αρέσει και η σκηνή τόσο πολύ. Ναι. Και να κανονίσεις κάποια στιγμή με την εταιρεία σου. Εμείς το λέμε, το κάνουμε και πρόταση τώρα, να κατέβετε και από τα μέρη μας εδώ. Σίγουρα θα κατέβουμε.
Να σε δούμε και από κοντά. Τώρα που έφτιαξε και καιρός και καλοκαίρι θα είναι ακόμα πιο ωραία εκεί. Εδώ, ναι, εδώ θα περάσει υπέροχα. Έχεις έρθει ποτέ στην Κρήτη? Έχω έρθει 5ημερη. Πού είχες το Ηράκλειο, πού σας είχαν πάει? Στα Χανιά. Και έχω έρθει και για κάποιες εμφανίσεις. Ρέθυμνο έχω έρθει. Ωραία. Θέλω να θυμηθώ. Ωραία, εμείς θα σε περιμένουμε να έρθεις στην Ιεράπετρα. Θα έρθω. Δεν μου λες τώρα, είσαι μια όμορφη κοπέλα, είσαι νέα κοπέλα, σε αντιμετωπίζουν διαφορετικά τώρα που είσαι γνωστή στο σχολείο, έρχονται περισσότεροι, σου μιλάνε παραπάνω? Έρχονται από άποψη... Δεν μιλάω για τους φίλους δηλαδή που είχες, λέω για ανθρώπους που δεν ήξερες. Ναι, έρχονται, μου μιλάνε. Δεν μου λένε μπράβο, συγχαρητήρια. Με ρωτάνε διάφορα πράγματα κάποιες φορές. Δεν είναι διστακτικοί να πούνε θα πάω να της μιλήσω αν θα μου μιλήσει, είσαι ευχάριστος χαρακτήρας? Νομίζω πως σίγουρα κάποιοι το σκέφτονται και αυτό. Αλλά αν κρίνω από το πόσοι μου μιλάνε, πιστεύω ότι δεν φοβούνται να μου μιλήσουν. Σε φλετάρουν καθόλου οι άντρες τώρα? Αν? Σε φλετάρουν καθόλου, έρχονται να σου μιλήσουν ή πώς το βλέπεις? Έχει αλλάξει δηλαδή πριν με τώρα? Δεν νομίζω ότι έχει αλλάξει κάτι, γιατί και πριν δεν με φλετάρουν και πάρα πολύ. Κακός? Γιατί? Γιατί ρε παιδιά? Δεν ξέρω, υπάρχει γενικά... Υπάρχει, το έχεις παρατηρήσει, έτσι? Δεν νομίζω ότι φλερτάρουν και τόσο πολλοί άντρες έξω. Άρα? Νομίζω ότι είναι λίγο διστακτικοί γενικότερα και δεν φταίνε μόνο εκείνοι, να πούμε. Φταίτε κι εσείς? Φταίμε κι εμείς. Φταίει ότι έχει μπει, ας πούμε, ένα Facebook ενδιάμεσα και όλοι μιλάνε μέσα από εκεί και δεν πάνε να μιλήσουν από κοντά? Αυτό το συζητούσαμε και τις προάλλες και μάλιστα ο μηδενιστής μου έλεγε για κάποιους δικούς του φίλους που μέσα από το Facebook είναι πρώτοι στο να μιλάνε, στο να λένε αυτά. Από κοντά όμως η γλώσσα δένεται. Ναι, δένεται η γλώσσα και ότι έχει κάνει το Facebook κακό σε αυτό. Εσύ το χρησιμοποιείς πολύ, δηλαδή μπαίνεις, μιλάς με κόσμο? Εγώ το χρησιμοποιώ τα fan pages και το Demi στο Facebook και στο Twitter. Τα χρησιμοποιώ προσωπικά δηλαδή, απλώς και το management team μπαίνει και γράφει κάποια πράγματα. Έχω και το προσωπικό μου που το χρησιμοποιώ για τους πολύ κοντινούς μου φίλους. Ας πούμε μια φωτογραφία που βγάλαμε, τη μοιραζόμαστε, γενικά μου αρέσει. Αλλά περιορισμένο χρόνο κάθομαι. Καλό είναι αυτό, γιατί ξέρεις, όλα τα νέα παιδιά σήμερα και οι μεγαλύτεροι δηλαδή ασχολούνται πάρα πολλές ώρες όμως. Το ξέρω. Έχω περάσει κι εγώ κάποια τέτοια φάση, ας πούμε, που έπιανα τον εαυτό μου να είμαι παραπάνω ώρα από ό,τι πρέπει. Αλλά αυτό με στεναχωρεί, δηλαδή λέω πόσα πράγματα μπορούσα να έχω κάνει τόση ώρα. Και είναι και καλό να μπορείς να μιλάς με τον άλλο από κοντά και όχι από έναν απλά υπολογιστή. Ακριβώς. Εσύ δηλαδή του να μιλάς από κοντά με τον άλλο, θέλεις να σου μιλάει? Ναι. Γιατί... Αυτό. Προτιμώ από το να μου στείλει ένα mail, γεια σου Ντέμι, αυτό να έρθει άλλο να με βρει στο live. Καλό, ή να σου πει γεια σου, να συναντηθούμε εκεί, οπότε να τα πείτε όλα από κοντά. Ναι, αν μιλάμε για κάποιο γνωστό φυσικά. Ναι, με αγνώστους, δηλαδή αν σου στείλει κάποιος μήνυμα που δεν τον ξέρεις, θα του μιλήσεις? Να απαντήσω εννοεί. Ναι, να απαντήσεις, να του στείλεις, να σου πει καλημέρα Ντέμι, γεια σου, και να του πεις εσύ γεια σου. Επειδή είναι πολλά πλέον τα μηνύματα, η αλήθεια είναι ότι δεν απαντάω γιατί είναι θέμα χρόνου. Δηλαδή πρέπει να κάτσω ώρες για να πω ότι θα απαντήσω σε όλους. Στο Twitter που το έχω και στο κινητό και είναι πανεύκολο, πολλές φορές μου στέλνει ή θα πατήσω επειδή είναι ένα κουμπάκι ας πούμε και πατάω retweet. Ναι. Δείχνω δηλαδή ότι διαβάζω αυτά που μου στέλνετε και ενδιαφέρομαι και κάποιες φορές απαντάω κιόλας. Απλά τα mail είναι πολλά στο Facebook και δυστυχώς δεν μπορώ να απαντήσω. Απαντά σε κάποια όμως όσο μπορείς? Έχει τύχει, ναι, έχει τύχει. Εσύ φλερτάρεις ή περιμένεις να έρθει ο άντρας? Γιατί θα ήθελα να σε ρωτήσω. Δηλαδή θα πήγαινες να μιλήσεις σε κάποιον ή θα λέγεις όχι, εγώ θα του δείξω 5 πράγματα, αλλά περιμένω να έρθει αυτός να μου μιλήσει? Δύσκολο να πάω, δεν είμαι έτσι. Περιμένει, δηλαδή δεν είσαι άνθρωπος που θα πας να μιλήσεις? Ναι. Λόγω ότι ντρέπεσαι να πας ή ότι δεν θέλεις να πας? Είμαι κάπως ντροπαλή, δεν ξέρω. Δεν το σκέφτομαι τόσο πολύ ώστε να πω όχι, είμαι γυναίκα, δεν θα πάω. Ναι. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω τώρα να πάω να κάνω πρώτη κίνηση. Όχι, θεωρείς ότι ο άντρας θα πρέπει να την κάνει? Ναι. Εάν σου αρέσει κάποιος τόσο πολύ, ρε παιδί μου, και δεν έρχεται, δεν θα πήγαινες να πάω να του μιλήσεις, θα περίμενες εκεί? Δηλαδή είναι και θέμα εγωισμού λίγο? Δεν ξέρω αν θα έφτανα ποτέ να μ' αρέσει κάποιος τόσο πολύ, επειδή απλώς τον έχω δει. Δεν έχεις έρθει ακόμα, δεν έχεις ερωτευτεί κάποιον τόσο πολύ ακόμα? Έχω ερωτευτεί, απλώς πρέπει να τον γνωρίσω τον άλλον. Καλά, εννοείται, ναι. Για να πω ότι ερωτευτεί. Δεν είναι αυτό το σε χτυπάει κατά κούτελα που λένε. Ναι. Δεν το έχεις νιώσει προς το παρόν? Όχι. Σου εύχομαι να το νιώσεις, μάλιστα να είσαι με ανθρώπους που σε αγαπάνε. Και αυτό είναι το κύριος, έτσι. Είναι σημαντικό. Να μπορεί να σε αγαπάει. Λοιπόν, έχουμε καινούριο τραγούδι, το κράτησέ με, παίζει και εδώ στο Madness. Είναι το πιο τελευταίο τραγούδι που έχεις βγάλει. Ναι.
Με το DNS παρέα. Με το DNS, ναι. Υπήρχε το τραγούδι, είχε διαρρεύσει στο ίντερνετ. Ήταν ακυκλοφόρητο βέβαια. Ναι. Εμείς δεν το διασκευάσαμε ακριβώς. Άλλαξε η μουσική, τη βελτιώσαμε κάπως και το ξαναεχογραφήσαμε. Και βγήκε επίσημα πλέον από τη Manic Records και είναι και στο CD single μου. Εγώ θα ήθελα να σε ακούσω κάποια στιγμή να λες και μια ωραία μπαλάντα. Θα γίνει και αυτό, γιατί γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ μπαλάντες. Έχεις και τη φωνή να μπορείς να, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, θα γίνει σίγουρα. Όπως και στο κράτησα μου θα ακούσουμε σε λίγο, ειδικά η εισαγωγή δείχνει ότι έχεις τη δυνατότητα να τραγουδήσεις και πολύ ωραίες μπαλάντες. Για σένα σ' αρέσει, οπότε θα περιμένουμε. Αμέ, σίγουρα. Οπότε είναι στα άμεσα σχέδια τώρα άλλο ένα single που δεν ξέρεις ακόμα ποιο θα είναι. Όχι, ναι. Ναι, και από Σεπτέμβρη ο δίσκος σίγουρα και άλλο single και Σάκη Ρουβά είπαμε σε 3 εβδομάδες. Μες στο θάλασσα, οπότε να περάσεις υπέροχα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να δώσεις μία ευχή σε όλο τον κόσμο που μας ακούει και σε ακούει τώρα και σε αγαπάει. Να ευχηθώ υγεία πάνω απ' όλα. Ναι. Ισορροπία, γιατί περνάμε δύσκολες εποχές και ακόμα και οι πιο ισορροπημένοι ξεφεύγουν. Και μιλάω για το ψυχολογικό κομμάτι. Αυτό, ναι. Και για να έχουμε ισορροπία να είμαστε αισιόδοξοι όσο μπορούμε. Και να απολαμβάνουμε τα απλά πράγματα. Την κάθε μας στιγμή λέω εγώ. Ναι. Μπορούμε να βρίσκουμε χαρά από πολύ απλά πράγματα. Που πολλές φορές δεν τα σκεφτόμαστε κιόλας. Ακριβώς. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να περάσεις ωραία μαζί με το Ρουβά, να περάσεις ωραία γενικότερα στη ζωή σου, πολλές επιτυχίες και πάνω απ' όλα υγεία. Να είστε καλά και ελπίζω να σας δω από κοντά σύντομα. Περιμένω να έρθεις στην Κρήτη. Να έρθετε εδώ στη Ράπεδα, να κανονίσετε με την Panic Records, να πει στον Τζόρτζι εκείνο σου κανονίσει να έρθετε. Έτσι. Ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ακούσουμε εμείς το καινούριο τραγούδι, το κράτησέ με και θα τα πούμε πολύ σύντομα. Να σε καλά, γεια σου Ντέμι. Γεια σου, γεια. Κράτησέ με σφιχτά σε νέα τροχιά. Μαζί σου να φύγω, να ανέβω ψηλά. Σε νιώθω μακριά, να έρθεις κοντά. Γι' αυτό επιμένω να σε έχω ξανά. Θέλω ακόμα να μείνω, κράτησέ με σφιχτά. Δεν μου περνάει από το μυαλό ότι απόψε θα φύγω. Θέλω ναι, άκουσέ με, να σταματήσω το χρόνο και για πάντα να δίνω, να αφήνω την καρδιά μου σε σένα. Μου γεμίζει όλο ένα, το δείχνω. Μα ξαφνικά όλα αλλάζουν, ο χρόνος τρέχει. Οι αποστάσεις μεγαλώνουν. Θε μου κάνε κάτι τώρα που πρέπει. Όχι, δεν θέλω κανένα. Οδήγησέ με σε αυτή, πάλι να γίνουμε ένα. Το μυαλό δεν αντέχει και η σκέψη μου φεύγει σ' άλλους τόπους και μέρη. Οδήγησέ τη άλλη τώρα τροχιά. Κράτησέ μου το χέρι, αφού αυτό με μαγεύει. Δεν θα σ' αφήσω ποτέ. Είμαι εδώ, μη μου πεις πως δεν πρέπει. Άκουσέ με, φίλησέ με, στα μάτια κοίταξέ με, έλα τώρα κοντά. Γι' αυτό επιμένω για να σ' έχω ξανά. Κράτησέ με σφιχτά σε νέα τροχιά. Μαζί σου να φύγω, να ανέβω ψηλά. Σε νιώθω μακριά, να έρθεις κοντά. Γι' αυτό επιμένω να σε έχω ξανά. Κράτησέ με σφιχτά σε νέα τροχιά. Μαζί σου να φύγω, να ανέβω ψηλά. Σε νιώθω μακριά, να έρθεις κοντά. Γι' αυτό επιμένω να σε έχω ξανά. Σ' αυτόν τον κόσμο λοιπόν που όλα αλλάζουν απότομα, φωνάζω δυνατά, χαμογέλα ξανά. Οι σχέσεις των ανθρώπων περνάνε πόδινα, ανώδυνα και η αγάπη στερεύει. Αυτό το βράδυ εγώ θα κάνω την εξαίρεση. Θα στην χαρίσω απλόχερα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει κάθε φορά που σε κοιτάω. Μη σε χάσω, φοβάμαι και η μοίρα τι θα φέρει. Όσο πιστεύω στον έρωτα, όχι αυτό δεν με ενδιαφέρει. Μια ζεστή αγκαλιά σου, το σώμα μου γυρεύει. Το όνειρό μου ομορφαίνει και η μορφή σου μαγεύει. Όταν ξυπνάω ψιθυρίζω. Ευχαριστώ που στα αλήθεια συμβαίνει. Στα ουράνια είναι σε άλλη τροχιά. Τα συναισθήματα έχουν πάει μακριά, είναι πολύ δυνατά. Έχω ανοίξει φτερά να πετάξω μαζί σου, να σε έχω αγγελέμι κοντά. Ναι, γι' αυτό επιμένω για να σε έχω ξανά. Κράτησέ με σφιχτά σε νέα τροχιά.